Πώς θα πάει η σχέση μου, τι θα κάνω στη ζωή μου, επαγγελματικά, οτιδήποτε σας απασχολεί. Θέλω να σκεφτείτε την πρώτη επιθυμία. Καλημέρα! Εύχομαι μία όμορφη εβδομάδα. Σήμερα 27 Πέμπτου του 24 θα γυρίσουμε την κουπίτσα μας, θα κάνουμε τις επιθυμίες μας και θα σκεφτούμε πολύ πολύ καλά ό,τι μας απασχολεί. Ήδη επάνω υπάρχει ένα ωραίο πέταλο που σημαίνει ότι κάτι καλό έρχεται, κάποια επιτυχία. Θα δούμε στη συνέχεια. Πάμε να το γυρίσουμε, να σκεφτούμε πολύ πολύ καλά ό,τι μας απασχολεί. Θέλω να σκέφτεστε τώρα πολύ πολύ καλά το ερώτημα ή αυτό που έχετε στο μυαλό σας γενικότερα σαν ερώτημα. Πάμε να γυρίσουμε την κουπίτσα μας και μέχρι να στεγνώσει να δούμε τα πρώτα σχέδια στο πιατάκι μας. Δώστε μου χρόνο. Ωραία. Και να δούμε εδώ τι θα μας δείξει. Νομίζω ότι ήδη το φλιτζάνι είναι πολύ πολύ ωραίο και καθαρό, αλλά και εδώ βλέπω πολύ πολύ ωραία πράγματα και ένα κάπα αρχικά, ένα ωραίο πέταλο, μια επιτυχία θα πάρετε από ένα κάπα, ένα έψιλον και ένα σίγμα σας σκέφτονται πάρα πολύ, μια πολύ πολύ ωραία συνάντηση με ένα γάμα το οποίο θα σας ανεβάσει ψυχολογικά, θα σας πει πολύ πολύ ωραία λόγια. Και έχετε φιλικά πρόσωπα γύρω σας που σας βοηθάνε, που σας υποστηρίζουν. Ένα ωραίο τηλέφωνο με ένα πέταλο δίπλα. Ένα τηλέφωνο που ανυπομονείτε, που περιμένετε πάρα πολύ έρχεται. Θα πάρετε πολύ πολύ μεγάλη χαρά και χρήματα αρκετά μέσα στο 3. Το 3 μπορεί να είναι 3 ώρες, 3 η ώρα, 3 μέρες. 3 εβδομάδες το αργότερο, μέσα σε αυτό το διάστημα έρχονται κάποια χρήματα που ανυπομονείτε. 5, 7 και 9 πολύ πολύ καλές ημερομηνίες του Ιουνίου που έρχεται, όπου εκεί θα κάνετε κάτι νέο, είτε είναι σχέση, είτε είναι εργασία, είτε ένα νέο άνοιγμα. Σκέφτεστε και σας σκέφτεται πολύ ένα αλφα, όνομα ή επώνυμο, το οποίο θα σας δώσει μεγάλη χαρά. Πάμε σιγά σιγά να δούμε το φλιτζάνι μας, που απ' έξω είδα και έκανε ένα πολύ πολύ ενδιαφέρον σχέδιο, που αν θα το κοιτάξω ανάποδα, είναι σαν κάποιος άνθρωπος να σας δίνει κάτι, να παίρνετε δύναμη, να ανεβαίνετε κάπου ψηλά και να παίρνετε δύναμη από ένα αντρικό πρόσωπο το οποίο τον τελευταίο καιρό σας έχει στεναχωρήσει, σαν να σας παίρνει αγκαλιά, σαν να σας δίνει κάτι καλό και από εδώ να το δω πάλι μια δύναμη παίρνετε από ένα άτομο, από λόγια που σας λέει κάτι που δεν περιμένετε, κάτι αναπάντεχο, κάτι πολύ πολύ καλό. Ιώτα, έψιλον, γάμα, σίγμα, πολύ πολύ μεγάλη χαρά σας δίνουν και υπάρχει ένα ωραίο τόξο ή τοξότη ζώδιο ή πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάμε να δούμε μέσα που δεν είναι και τόσο καθαρό, μόνο στο πλάι θα έλεγα ότι είναι καθαρό. Υπάρχουν 3 κομμάτια στεναχώριας που κρατάτε αυτή τη στιγμή. Μπορεί κάτι άσχημο, μπορεί ένας χωρισμός, μπορεί ένας άγριος τσακωμός που έγινε να σας έχει επηρεάσει και να μην είστε καλά, αλλά παρόλα αυτά μέσα σε αυτό τον κακό χαμό υπάρχουν 2 ενωμένες πάπιες μικρούλες άσπρες που σημαίνει ότι έρχεται η ένωση και παρόλα όσα έγιναν, παρόλα όσα υπόθηκαν, αυτό φεύγει, το πισωπλατείτε και κάνετε μια νέα αρχή μέχρι και 11 έκτου από σήμερα. Μπορεί δηλαδή αυτό να κρατήσει τώρα λίγο, αλλά δεν θα είναι για πολύ. Είναι κάτι που είναι της στιγμής που λέμε. Υπάρχει ένα πι
και ένα γάμα και ένα θήτα που θα σας δώσουν πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία γύρω από οικονομικό θέμα. Ένα άλφα σας σκέφτεται πάρα πολύ, ζώδιο με κέρατα, κρυός, σταύρος ή εγώκερος, παίρνετε ή δίνετε χαρά σε κάποιο πρόσωπο της καρδιάς σας. Έρχονται κάποια χρήματα, υπάρχει πίκρα και εμπόδιο για αυτά τα χρήματα. Είναι σαν ανυπομονείτε, ανυπομονείτε, αλλά δεν έρχεται κάτι οικονομικό. Έρχεται μετά τις 29 έκτου, κάτι πολύ πολύ καλό λοιπόν οικονομικά, κάτι που τον τελευταίο καιρό σας έχει παιδέψει. Και τώρα καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς και λέων, θα πάρετε μεγάλη επιτυχία, υπάρχει μια ωραία συνάντηση, υπάρχουν ξεκάθαρα λόγια, κάτι που θέλετε πάρα πάρα πολύ να ακούσετε αυτή τη στιγμή από ένα πρόσωπο, θα ακούσετε πολύ ξεκάθαρα λόγια, θα υπάρξει ένα πολύ ωραίο ερωτικό κρεβάτι, θα υποθούν λόγια καρδιάς, λέει εδώ, και 13, 19, 22, 27 και 28, πολύ πολύ καλά νούμερα για να κάνετε κάτι, είτε ημερομηνίες είτε τυχερά, θα έλεγα εγώ περισσότερο εδώ. Τώρα, αν σκέφτεστε μία συνάντηση, λίγο παράνομη, θα γίνει, λίγο με τεμποδίων, αλλά τελικά θα γίνει, όμως αυτό το τρίτο πρόσωπο που υπάρχει δεν φεύγει από τη μέση ακόμα. Ό,τι και να σας λέει, ό,τι και να ακούτε, είναι λίγο ψέματα όλο αυτό. Είτε είναι παντρεμένος, είτε σε σχέση, δεν τελειώνει κάτι, άρα παραμένετε το παράνομο, λέει εδώ. Α, π, ε και κ, παίρνετε πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία για οικονομικό θέμα, ζώδιο καρκίνος, Παρθένος, Ταύρος, πάρα πάρα πολύ καλά νέα θα ακούσετε από κάτι που επιθυμείτε πολύ τον τελευταίο καιρό. Γενικά θα πω σήμερα λίγο να προσέχετε τα λόγια, τα στενάχωρα, να προσέχετε λίγο την υγεία σας, κάτι που έχετε αμελήσει και γενικά προσέξτε μην γίνει κάποιος καυγάς ξαφνικός από το πουθενά. Πάμε να κάνουμε τις επιθυμίες μας σιγά σιγά. Θέλω να σκεφτείτε την πρώτη, η οποία έχει εμπόδιο, αλλά ανοίγει ένας δρόμος για να πραγματοποιηθεί. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη, σκεφτείτε πολύ πολύ καλά. Εδώ θα πω ένα γάμα, ένα έψιλον, ένα σίγμα και ένα ωραίο 5. Πάνω σε 5, είτε ώρα είτε μέρες, θα έχει πραγματοποιηθεί, όχι μέχρι 5 του μήνα, είναι πολύ πιο σύντομα, οπότε μην πάτε τόσο μακριά. Πάμε να σκεφτούμε και την τρίτη επιθυμία. Εδώ δίδυμος ηχθείς, θα πάρετε πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία, ένα νι, ένα κάπα, σας σκέφτεται και σας δίνει πολύ πολύ χαρά. Και ναι, γενικότερα θα πραγματοποιηθεί, αλλά και αυτά τα ζώδια βγήκαν πολύ πολύ έντονα. Πάμε να κάνουμε και στο πιατάκι μας τις επιθυμίες μας. Σκεφτείτε λοιπόν επιθυμία. Εδώ βγαίνει ένα ωραίο ερωτηματικό και δίπλα ένα ωραίο θαυμαστικό, το οποίο λέει σε ένα ερώτημα κάτι που σας βασανίζει, παίρνετε κάτι θετικό, είναι θετική απάντηση και είναι σαν να κρατάτε ένα μωράκι. Δηλαδή κάτι νέο ξεκινάει, έρχεται ένα μωρό, μπορεί ένας δεσμός, κάτι καινούριο, κάτι πολύ πολύ καλό. Πάμε να σκεφτούμε και άλλη επιθυμία. Ένα ωραίο πέταλο και ένα ωραίο στέμμα, γίνεται αυτό μέχρι και 11 έκτου. Και θέλω και άλλη μία, τελευταία. Εδώ προσέξτε λίγο τα φίδια στη ζωή σας, τις προδοσίες και γενικότερα μην εμπιστεύεστε πάρα πάρα πολύ αυτές τις μέρες. Εγώ θα πω ότι ήταν πολύ όμορφο, εδώ λίγο στενάχωρο, αλλά θα ξεπεραστεί. Εύχομαι να είστε καλά, να έχετε καλό υπόλοιπο και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.